Χαίρετε κυρίες και κύριοι και παιδιά. Σήμερα θα μιλήσουμε για το χρυσάφι στον πλανήτη Γη. Η σιωπή είναι χρυσός. Χρυσή μου γυναίκα, χρυσέ μου άνθρωπε. Χρύσωσε στο μωρό, χρυσάφι μου, μάλαμά μου. Το χρυσάφι είναι το πολυτιμότερο μέταλλο του πλανήτη μας, το οποίο από ό,τι λέει ο Ηρόδοτος, πρώτοι ανακάλυψαν οι Ινδοί. Τα μυρμήγκια στις Ινδίες, τα οποία είχαν μεγαλύτερο μέγεθος από τα μυρμήγκια της Ευρώπης, έσκαβαν για να χτίσουν τις φωλιές τους κάτω από τη γη και η χρυσοφόρος γη έβγαζε ψήγματα ψηλά, τα οποία μυρμήγκια έβγαζαν σε αμόλοφους ή χρυσόλοφους στην περιοχή της ερήμου Θόρ ή Τόρ ή Τάρ στη Βόρεια Ινδία, στην Πακτιική χώρα ή Πακταϊκή και εκεί οι καμήλες με τους καμιλέριδες όταν έφταναν μετά από πολλές μέρες ταξίδι στην έρημο μάζευαν με πολύ ευκολία το χρυσάφι, το φόρτωναν πάνω στις καμήλες και το έφερναν στις Ινδίες, κάνοντας τους Ινδούς πάρα πολύ πλούσιους. Ο Ηρόδοτος συνεχίζει και μας λέει ότι κάθε Ινδός, ο οποίος πήγαινε σε αυτή την φοβερή και τρομερή έρημο, στην οποία δεν υπήρχε ούτε καν ένα φυτό, καθόλου νερό και καθόλου τροφή, έπαιρνε μαζί του 2 αρσενικές καμήλες και 1 θηλυκιά. Η μία και μία, μία θηλυκή και μία αρσενική καμήλα. Η καμήλα, η θηλυκή, έπρεπε να είχε μόλις γεννήσει τα μικρά της, τα οποία θα θυμόταν και θα επέστρεφε οπωσδήποτε για να τα μεγαλώσει. Ενώ η αρσενική καμήλα πήγαινε πιο αργά μέσα στην έρημο, αλλά μπορούσε να φορτωθεί πολύ μεγαλύτερο βάρος από ό,τι η θηλυκή. Έτσι οι καμήλες που έπαιρναν μαζί τους οι Ινδοί έπρεπε να είναι και θηλυκές και αρσενικές, η καμήλα η θηλυκή να σκέφτεται τα μικρά της και την επιστροφή και η αρσενική για να χρησιμοποιηθεί στην μεταφορά του πολύτιμου μετάλλου. Αυτό το παραμύθι το οποίο διέσωσε ο Ηρόδοτος γίνεται πραγματικότητα στα χρόνια του Μεγάλου Αλεξάνδρου, όταν ο Αλέξανδρος, ο οποίος ακολουθείται από πάρα πολλούς ιστορικούς, πάνω από 300 που καταγράφουν με τις εφημερίδες την κάθε μέρα της ζωής του Μεγάλου Αλεξάνδρου, κατά τη διάρκεια των Περσικών πολέμων και αργότερα μέχρι τον Ινδικό ωκεανό, όπου ο νέαρχος, ο ναύαρχός του, ετοιμάζεται να πλεύσει με τα καράβια τα οποία ναυπηγήθηκαν με την ξυλία γύρω από τον Ινδό ποταμό στα βόρεια της χώρας. Ο νέαρχος, λοιπόν, περιγράφει ότι είδε τα μυρμήγκια αυτά, τα οποία λέει, όπως και ο Ηρόδοτος, ότι έχουν μεγαλύτερο μέγεθος από τις αλεπούς, αλλά είναι λίγο μικρότερα από τους κίνες, δηλαδή τους σκύλους. Στο δέρμα τους επάνω υπάρχει χρυσάφι. Και εφόσον υπάρχει χρυσάφι πάνω στο δέρμα τους, θα πιστέψω την κυρία Ντοντό από την Γεωργία, η οποία μου είπε ότι το χρυσόμαλο δέρας δεν ήταν το δέρμα το οποίο βουτούσαν στην Αία, δηλαδή στην χώρα της Μύδιας, μέσα σε χρυσοφόρους ποταμούς, όπως στην πατρίδα μας, στον ποταμό Εχέδωρο, Χέδωρο ή Εχίδωρο ή Χίδωρο, τον σημερινό γαλλικό ποταμό, ο οποίος ήταν χρυσοφόρος, για να πάρουν τα ψήγματα χρυσού και αργύρου πάνω στην προβιά, στην μιλωτή των προβάτων, αλλά ήταν το ίδιο το ζώο το οποίο περνώντας μέσα από το χρυσοφόρο ποτάμι
έπαιρνε πάνω στην προβιά του, στη μιλωτή του, το χρυσάφι και το ασίμι, το οποίο εν είδη ψυγμάτων δεν χρειαζόταν κανείς να το κοσκινήσει μέσα στο χρυσοφόρο ποτάμι, αλλά το έπαιρνε με τα ζώα τα οποία με το πέρασμά τους από το ποτάμι, τα πρόβατα έπαιρναν πάνω στην προβιά τους, στη μιλωτή τους, το χρυσάφι και το πολύτιμο ασίμι. Ο Μεγασθένης, μας λέει ο νέαρχος, στο ημερολόγιο του πλοίου, στο ημερολόγιο των πλοίων, τα οποία έφυγαν από το δέλτα του Ινδού ποταμού και έφτασαν στην Αλεξάνδρεια, τη σημερινή Ισκεντερία του Ιράκ, τα είδε. Είδε ο νέαρχος τα ζώα αυτά, τα μυρμήγκια, τα οποία είχαν χρυσοφόρο μιλωτή, τα είδε με τα ίδια του τα μάτια και μάλιστα ο Διόδωρος ο Σικελιώτης μας διασώζει εκτός από τον Αριανό και την Ινδική του πληροφορίες για τις προβιές αυτές, τις οποίες είδε να πωλούνται από τους Ινδούς εμπόρους στην εποχή του, δηλαδή τον 1ο και 2ο αιώνα μετά Χριστόν. Αυτό είναι το πρώτο χρυσάφι που μας είναι γνωστό από τους αρχαίους Έλληνες ιστορικούς, το χρυσάφι των Ινδών, αλλά το δεύτερο χρυσάφι είναι το χρυσάφι της Αραβίας και το χρυσάφι της Αφρικής, τα οποία θα δούμε ακριβώς πώς εξορίσσονται. Ο Διόδωρος ο Σικελιώτης, στο 3ο του βιβλίου, αναφέρει ότι μέσα σε φυσικές σύραγγες της γης βρίσκουν και μαζεύουν πολύ χρυσό οι Άραβες. Όχι αυτόν που βγαίνει από το λιώσιμο των ψυγμάτων, αλλά τον αυτοφύ που ονομάζεται γι' αυτό το λόγο άπειρος χρυσός. Άπειρος, δηλαδή όχι πυρωμένος, όχι επεξεργασμένος, αλλά ο φυσικός χρυσός. Για το μέγεθος του χρυσού αυτού, του απείρου, μας λέει ότι το μικρότερο που μπορεί να βρει κανείς μοιάζει σαν κουκούτσι ενός καρπού, ενώ το μεγαλύτερο δεν υπολείπεται από καρύδι σε μέγεθος. Οι Άραβες φοράνε το χρυσάφι γύρω από τον καρπό των χεριών τους, γύρω από τον λαιμό τους, περασμένο εναλλάξ με διαφανείς πέτρες. Οι Άραβες ανταλλάσσουν το χρυσάφι το οποίο τους περισσεύει με σίδηρο και χαλκό το οποίο έχουν ανάγκη, δίνοντας τους εμπόρους ίση ποσότητα χρυσού για σίδηρο και χαλκό. Τα κοσμήματά τους οι Άραβες τα στολίζουν με πολύτιμους λίθους. Μερικοί από τους πολύτιμους λίθους, οι οποίοι παράγονται στη γη της Αραβίας, αναφέρονται στο βιβλίο του Διόδωρου του Σικελιώτη. Ας τους δούμε λοιπόν ποιοι είναι αυτοί οι πολύτιμοι ή εντιμότατοι λίθοι, οι οποίοι στολίζουν τα κοσμήματα των Αράβων. Στις χώρες της Λιβύης δεν γεννιούνται μόνο ζώα που διαφέρουν στην όψη, και η όψη τους διαφέρει εξαιτίας της επίδρασης και της δύναμης του ηλίου. Αλλά στη χώρα αυτή αναφύονται και κάθε είδους πολύτιμη λίθη με ξεχωριστά χρώματα και ξεχωριστή διαφάνεια. Η ωρία κρύσταλλος. Η ωρία κρύσταλλος σχηματίστηκε από καθαρό κρύσταλλο, το οποίο πάγωσε όχι από το κρύο, αλλά από την δύναμη κάποιας θεϊκής φωτιάς. Και γι' αυτό το λόγο μένει πάντα αναλύωτη και παίρνει διάφορες αποχρώσεις ανάλογα με τις αναθυμιάσεις. Σμαράγδια και βυρίλια. Τα σμαράγδια και τα λεγόμενα βυρίλια που βρίσκονται στα μεταλλεία του χαλκού παίρνουν το χρώμα τους επειδή διαποτίζονται κατά τη σύστασή τους με θιάφι. Ενώ οι χρυσόλιθοι λένε πως παίρνουν τα χρώματά τους επειδή παράγονται από αναθυμιάσεις καπνού που προκαλεί η ηλιακή θερμότητα.
ο ψευδόχρυσος. Έτσι και ο λεγόμενος ψευδόχρυσος κατασκευάζεται με το θνητό πυρ, τη φωτιά δηλαδή που ανάβουν οι άνθρωποι με την εμβάπτιση των κρυστάλλων μέσα σε αυτό. Όσο για τις φυσικές ιδιότητες των ανθράκων, η δύναμη του φωτός που επέδρασε κατά τη σύμπηξή τους, λένε συνιστά σε μεγαλύτερο ή μικρότερο βαθμό και τις διαφορές τους. Το τοπάζι. Στο οφειώδες νησί βρίσκεται το λεγόμενο τοπάζιο που είναι λίθος διαφανής, ευχάριστο στην όψη, παρεμφερής με γυαλί και έχει μια θαυμάσια χρυσαφένια απόχρωση. Γι' αυτό και το νησί κρατιέται απαγορευμένο και όποιος κι αν το πλησιάσει θανατώνεται από τους φύλακες που έχουν εγκατασταθεί εκεί για τον λόγο αυτό. Οι φύλακες την ημέρα κόβουν το μέρος που έχουν σημειώσει οι επιστάτες στο πέτρωμα και το παραδίνουν σε εκείνους δια της τέχνης δυναμένης εκλεένην, δηλαδή που κατέχουν την τέχνη να λιάνουν κατάλληλα το τοπάζι. Ο Ηρόδοτος αναφέρεται σε έναν άλλον πολύτιμο λίθο και τον τρόπο που δημιουργήθηκε από τη φύση, το ήλεκτρον ή και χρυμπάρι. Σύμφωνα με το μύθο, ο Φαέθωνας, ο γιος του Ηλίου, ζήτησε από τον πατέρα του τον ήλιο το φωτεινό του άρμα. Με το φωτεινό άρμα έκανε διάφορες περιοδίες γύρω από τον πλανήτη ο Φαέθωνας, όμως με πάρα πολύ επικίνδυνη οδήγηση. Άλλοτε ανέβαινε πολύ ψηλά και ο πλανήτης πάγωνε. Πάγωνε από το κρύο, γιατί δεν θερμενόταν από τις ηλιακές ακτίδες. Άλλοτε πάλι ο Φαέθωνας κατέβαινε πολύ χαμηλά και έκαιγε τη γη, τα Σπαρτά και τους ανθρώπους. Γι' αυτό ο Δίας αναγκάστηκε να εξαφανίσει τον Φαέθωνα για την επικίνδυνη οδήγησή του. Τον κεράβνωσε και ο Φαέθωνας έπεσε κάτω στη γη και εξαφανίστηκε μέσα στον ποταμό, ο οποίος ονομάστηκε Ηριδανός. Οι λευκές αδελφές του, οι λεύκες, κλαίγοντας για τον χαμό του αδελφού τους, έκλαψαν πικρά και τα δάκρυά τους έγιναν το γνωστό μας ήλεκτρο ή και χρυμπάρι, το οποίο οι πρόγονοί μας χρησιμοποιούσαν κατά τη διάρκεια των κηδιών και του θρήνου, της πρόθεσης του νεκρού όταν αυτός ήταν νέος, δηλαδή στις ταφές των νέων της αρχαιότητας, το ήλεκτρον ή και χρυμπάρι ήταν τα δάκρυα των αδελφών, των λευκών που έκλαψαν για το χαμό του αδελφού τους, του νέου Φαέθωνα, μέσα στα νερά του ποταμού Ηριδανού, τον οποίον οι Πολωνοί αργότερα ονόμασαν Ραντάουνε και σήμερα είναι ο ποταμός της Πολωνίας Βιστούλας. Ο Ηρόδοτος λέει ότι απέναντι από τα νησιά που ονομάζονται Κασιτερίδες νήσι, εκεί μπορούσε κανείς να πάει και να πάρει την πολύτιμη αυτή πέτρα, η οποία σύμφωνα με τον Ηρόδοτο είναι το δάκρυ των ρητινοφόρων δέντρων, των πεύκων, το οποίο μαζεύουν στις χώρες της Βαλτικής, την οποία αναφέρει ως βόρεια θάλασσα, και αυτό φέρνουν και στην Ελλάδα, φέρνουν και στην Βόρεια Αφρική και με το ηλεκτρόν ή και χρυμπάρι, το οποίο έχει διάφορα χρώματα ανάλογα με την ηλικία του, από ανοιχτό κίτρινο προς λευκό μέχρι κόκκινο και μέχρι βαθύ καφετή και μαύρο όταν απανθρακώνεται, γίνονται κοσμήματα
στις αραβικές χώρες. Ο Ηρόδοτος λέει ότι έχει δει τα κοσμήματα, αλλά δεν είναι σίγουρος εάν υπάρχει αυτή η χώρα η οποία παράγει την πολύτιμη αυτή πέτρα. Για το χρυσάφι της Αραβίας έχουμε πολλές πληροφορίες από τον Διόδωρο τον Σικελιώτη για το πώς γίνεται η εξόρυξή του και για το πώς γίνεται η μεταφορά του στην Ευρώπη. Ποιος εργάζεται στα ορυχεία χρυσού και αργύρου, ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι θυσιάζουν τη ζωή τους επί γενναίες γενεών μέσα στα τρίσβαθα της γης για την εξόρυξη χρυσού, αργύρου και πολυτίμων λίθων. Στις εσχατιές λοιπόν της Αιγύπτου και στην όμορο περιοχή της Αραβίας και της Αιθιοπίας υπάρχει ένας τόπος που έχει πολλά και μεγάλα μεταλλεία χρυσού από τα οποία συνάγονται μεγάλες ποσότητες με μεγάλο κόπο και πολλά έξοδα. Το έδαφος είναι εκφύσεως μαύρο και περιέχει φλέβες μαρμάρου εξαιρετικής λευκότητας που ξεπερνάει σε λαμπρότητα κάθε τι που διαθέτει φυσική λάμψη. Οι επιστάτες των μεταλλίων χρυσού χρησιμοποιούν πλήθος εργαζομένων για την εξαγωγή του μετάλλου. Οι βασιλείς της Αιγύπτου συγκεντρώνουν τους καταδικασμένους για κάποιο έγκλημα, τους εχμαλώτους από πολέμους, αλλά και εκείνους που έχουν κατηγορηθεί άδικα και έχουν παραδοθεί στις φυλακές, πότε μόνο τους ίδιους και κάποτε και όλους μαζί τους συγγενείς τους και τους στέλνουν να δουλέψουν στα μεταλλεία του χρυσού. Έτσι, εξασφαλίζουν την τιμωρία των καταδικασμένων και ταυτόχρονα μεγάλα κέρδη από την εργασία τους. Όσοι παραδίνονταν στα μεταλλεία και οι οποίοι ήταν πάρα πολύ το πλήθος, δεμένοι με δεσμά στα πόδια, αντέχουν καρτερικά τη συνεχή εργασία μέρα και νύχτα, χωρίς καμιά ανάπαυση, αποστερημένοι από κάθε μέσο διαφυγής, επειδή τους επιτηρούν φρουρές από ξένους στρατιώτες με διαφορετικές διαλέκτους, ώστε να μην μπορεί κανείς με την ομιλία ή με κάποια φιλική επαφή να διαφθείρει κάποιους από τους επιστάτες. Την πιο σκληρή από την χρυσοφόρα γη, αφού την κάψουν σε δυνατή φωτιά και την κάνουν σπονγκώδη, στη συνέχεια την επεξεργάζονται με τα χέρια. Τη μαλακότερη πέτρα που μπορεί να υποχωρήσει με μέτρια προσπάθεια, την σπάνε με σιδερένια εργαλεία λατομείου, μυριάδες δυστυχισμένων ανθρώπων. Η όλη επιχείρηση γίνεται υπό την καθοδήγηση του τεχνίτη, που διακρίνει την πέτρα και την υποδεικνύει στους εργαζομένους. Από εκείνους τώρα που η ατυχία τους έριξε σε αυτή τη δουλειά, όσοι διακρίνονται για τη σωματική τους ρώμη, σπάνε με σιδερένια σφυριά το πέτρωμα που περιέχει το μάρμαρο. Όχι με τέχνη, αλλά με βία. Και ανοίγουν στοές, όχι ευθείες, αλλά όπως οδηγεί η φλέβα του λαμπερού πετρώματος. Αυτοί λοιπόν που δουλεύουν στο σκοτάδι, επειδή οι στοές είναι υλικοειδείς και τεθλασμένες, φορούν λιχνάρια δεμένα στο μέτωπό τους, κατασκευασμένα για αυτό το σκοπό και αλλάζουν συνεχώς τη θέση του σώματός τους ανάλογα με τις ιδιότητες του πετρώματος και πετάνε στο έδαφος τα θραύσματα τα οποία αποσπούν. Και αυτό το κάνουν αδιάκοπα κάτω από τη σκληρότητα και τα χτυπήματα του επιστάτη. Αυτή λοιπόν η περιγραφή που μας κάνει ο Διόδωρος ο Σικελιώτης μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι το λιχνάρι το οποίο είναι κρεμασμένο πάνω από το μέτωπο του ορίχου, του χρυσορίχου στην Αραβία είναι ο κύκλοπας. Είναι ο κύκλοπας ο οποίος έχει τρία μάτια βασικά, τα δύο δικά του και το μάτι το οποίο του φέγγει κατά τη διάρκεια της παραμονής του στο ορυχείο του χρυσού, του αργύρου, του ορυχείου από όπου εξορίσσονται οι πολύτιμοι λίθοι και τα διαμάντια, τα οποία γνωρίζει και ο Ηρόδοτος, ο οποίος κάπου μας λέει «Τα λόγια σου, φίλε μου,
είναι σκληρά όσο το διαμάντι. Τόσο σκληρά ήταν τα λόγια κάποιου τα οποία χρειάζονταν ιδιαίτερη επεξεργασία, την οποία γνώριζαν οι αρχαίοι Έλληνες πρόγονοί μας από τον 5ο αιώνα π.Χ. Και παιδιά τα οποία δεν έφτασαν ακόμη στην εφηβεία τους μπαίνουν μέσα από τις στοές στα μέρη που έχει ανοιχτεί ο βράχος και με πολύ κόπο παίρνουν μικρές πέτρες από αυτές που έχουν πέσει κάτω κατά το σκάψιμο και τις βγάζουν έξω στο ύπαιθρο. Ενώ εκείνοι που έχουν περάσει τα 30 παραλαμβάνουν ένα ορισμένο μέρος των θραυσμάτων και τα χτυπούν με σιδερένια γουδοχέρια μέσα σε πέτρινα γουδιά μέχρι να φτάσουν σε μέγεθος φακής. Μετά από αυτούς, την πέτρα που έχει μέγεθος φακής την παραλαμβάνουν οι γυναίκες και οι ηλικιωμένοι άνδρες και στη συνέχεια τη ρίχνουν σε μήλους που είναι παραταγμένοι πολύ στη σειρά και στέκονται ανά δύο ή ανά τρεις στη λαβή και την αλέθουν μέχρι ότου να κάνουν την ποσότητα που τους δόθηκε στο μέγεθος του σιμυγδαλιού. Καθώς κανείς δεν έχει τη δυνατότητα να φροντίσει το σώμα του και δεν έχει ούτε καν ρούχο να κρύψει την τροπή του, δεν υπάρχει άνθρωπος που θα τους δει και δεν θα λυπηθεί τους δυστυχισμένους για την υπερβολική τους ταλαιπωρία. Γιατί δεν εξαιρείται κανείς, ούτε του παρέχεται οποιαδήποτε άνεση, είτε είναι άρρωστος, είτε είναι ανάπηρος, ή γέρος, ή άρρωστη γυναίκα, αλλά όλοι αναγκάζονται με χτυπήματα να αντέχουν τη δουλειά μέχρι να πεθάνουν μέσα στον εξαναγκασμό. Γι' αυτό και οι δυστυχισμένοι θεωρούν το μέλλον χειρότερο από το παρόν, επειδή η τιμωρία τους είναι τόσο μεγάλη και καρτερούν το θάνατο που τον προτιμούν από τη ζωή τους. Στο τέλος, οι τεχνίτες παραλαμβάνουν την αλεσμένη πέτρα και την οδηγούν στην τελική της επεξεργασία. Πάνω σε πλατιά σανίδα που έχει μικρή κλίση, τρίβουν την κατεργασμένη μαρμαρόσκονη, ρίχνοντας συνεχώς νερό. Έτσι, το γεώδες μέρος της, διαλυμένο από τα υγρά, ρέει προς τα κάτω, ακολουθώντας την κλίση της σανίδας. Ενώ το μέρος που περιέχει το χρυσάφι, παραμένει λόγω του βάρους του πάνω στο ξύλο. Και αυτό το κάνουν πολλές φορές. Στην αρχή το τρίβουν ελαφρά με τα χέρια, έπειτα με αραιά σφουγγάρια, τα οποία πιέζουν ελαφρά, παίρνουν το αραιό και γεώδες μέρος, μέχρι ότου μείνει καθαρό το ψήγμα του χρυσού. Τελικά, άλλοι τεχνίτες παραλαμβάνουν την ποσότητα που μαζεύτηκε και την βάζουν μετρημένη και ζυγισμένη σε κεραμικές χύτρες. Αναμειγνύουν το χρυσό με ανάλογη ποσότητα μολύβδου, βόλους και χόνδρους σαλατιού, λίγο κασίτερο και πίτουρο από κριθάρι. Κατασκευάζουν εφαρμοστό κάλυμα και επιχρύουν προσεκτικά ολόκληρο το σκεύος με πυλό και το ψήνουν σε καμίνι 5 μέρες και νύχτες συνεχώς. Στη συνέχεια, αφού το αφήσουν να κρυώσει, από τα υπόλοιπα δεν βρίσκουν τίποτε μέσα στα αγγεία, ενώ παίρνουν το χρυσό καθαρό με πολύ μικρή απώλεια. Η ανακάλυψη αυτών των μεταλλίων είναι εντελώς αρχαία, καθώς έγινε από τους πρώτους βασιλιάδες της Αιγύπτου. Η κατεργασία του χρυσού που γίνεται στις εσχατιές της Αιγύπτου συντελείται με τόσους πολλούς και μεγάλους κόπους. Η ίδια η φύση δείχνει καθαρά πως η παραγωγή του χρυσού είναι επίπονη. Η φύλαξη του χρυσού είναι δύσκολη. Η έλξη την οποία ασκεί ο χρυσός είναι πολύ μεγάλη, ενώ η χρήση του κυμαίνεται ανάμεσα στην ειδονή και στην λύπη. Για το ασίμι μας μιλάει πάλι ο Διόδωρος ο Σικελιώτης. Μας λέει ότι στην Ιβηρική Χερσόνησο, δηλαδή τη σημερινή Ισπανία, η Ισπανία χώρα, εκεί κάποιοι βοσκοί είχαν ανάψει φωτιά για να ζεσταθούν. Σε ένα βουνό το οποίο ήταν κατάφυτο με πολλών ειδών κατά πράσινα δέντρα. Η φωτιά μεταδόθηκε, το βουνό κάηκε ολόκληρο, η γη άναψε και ο τόπος ονομάστηκε τα Πυρηναία. Στα Πυρηναία, όταν κάηκε η γη,
εμφανίστηκε φυσικά πάνω στο έδαφος του Ασίμι, το οποίο σιγά σιγά αντελήφθησαν την αξία του οι ήβηρες και σε λίγο καιρό το εμπορεύτηκαν με τους φίνικες εμπόρους που έφτασαν μέχρι εκεί. Οι φίνικες, οι οποίοι έπαιρναν γεμίζοντας τα καράβια τους το πολύτιμο μέταλλο, έγιναν τόσο πλούσιοι που τους έπιασε και μία μεγάλη ορμή και επιθυμία να μεταφέρουν όσο το δυνατόν περισσότερο ασίμι μπορούσαν. Γι' αυτό και το ασίμι το φόρτωναν στα καράβια τους και όταν περίσσευε κάποιο φορτίο το οποίο δεν χωρούσε, άλλαζαν τις μολυβένιες άγκυρες και τις μολυβένιες αλυσίδες του καραβιού με ασημένιες και έτσι συνέχιζαν το ταξίδι τους μεταφέροντας όσο μπορούσαν περισσότερο ασίμι στις αγορές των χωρών γύρω από τη Μεσόγειο θάλασσα. Για το ασίμι το δικό μας, το ασίμι των Ελλήνων, μας μιλάει ο Διόδωρος ο Σικελιώτης και μας λέει ότι οι Αθηναίοι, παρόλο που επεξεργάστηκαν το ασίμι αυτό και το λιγοστό χρυσάφι του λαβρίου, δεν ήταν τόσο τυχεροί όσο οι Ήβηρες. Παρόλο που έκαναν πολλά έξοδα, παρόλο που έκαναν πολλές στοές στην περιοχή του λαβρίου και παρόλο που χρησιμοποίησαν και στο λαβρίο τον περίφημο κοχλία, τον Αιγυπτιακό, που μας λέει ότι δεν είναι Αιγυπτιακός, αλλά τον είχε ανακαλύψει και τον είχε πρωτοχρησιμοποιήσει στα ορυχεία χρυσού και αργύρου της Αιγύπτου, ο περίφημός μας σοφός τεχνίτης και εφευρέτης ο Αρχιμίδης, παρόλο λοιπόν που στο Λαύριο έγιναν μεγάλες προσπάθειες, δεν βγήκε τόσο χρυσάφι όσο θα περίμεναν οι Αθηναίοι, παρόλο που ο Πισίστρατος με το ασίμι του Λαβρίου έκοψε τα δικά του ασημένια νομίσματα, τοποθετώντας από τη μία πλευρά την θύρα του, η οποία ήταν στολισμένη από την άλλη όψη του νομίσματος με το θηρεώσιμό του, έναν πάνθυρα τον οποίο ο Πισίστρατος κυνήγησε και σκότωσε στην Αττική. Οι Ιταλοί, οι οποίοι ανακάλυψαν από τους Καρχιδονίους τα ορυχεία της Ιβηρικής, υπέταξαν με το ασίμι της Ιβηρικής, το αργύριο, υπέταξαν πολλούς λαούς με το χρήμα, το χρήσιμο και το νόμισμα για την ανταλλαγή που έγινε με το ασίμι της Ιβηρικής Χερσονήσου, ενώ η Γλαύκα της Αθήνας ήταν ένα νόμισμα που έφερε την Αθήνα και την ελληνική ιστορία μέχρι τις Ινδίες, μαζί με τα χρυσά νομίσματα του Φιλίππου, τους Φιλιππικούς και το πορτρέτο του Μεγάλου Αλεξάνδρου μετά την κατάληψη της Αιγύπτου, όπου ο Αλέξανδρος τοποθετεί πάνω στο νόμισμά του το κέρατο του Άμωνος Διός, που ονομάζει παιδί του τον Αλέξανδρο στην όαση Σίουα κατά την επίσκεψη του μεγάλου στρατιλάτη εκεί. Το ελληνικό χρυσάφι προέρχεται από τις αποικίες τις ελληνικές της Μικράς Ασίας και κυρίως από την Λυδία. Η περιοχή της Λυδίας βρίσκεται κοντά στη σημερινή Σμύρνη και την περιοχή της Λυδίας και της Σάρδης διασχίζει ο Πακτολός ποταμός, ο Χρυσοφόρος ποταμός, ο οποίος κάνει τους βασιλείς της Λυδίας χρυσούς ή κρίσους. Λυδία Λίθο ονόμαζαν οι πρόγονοί μας την Λίθο, η οποία πίστευαν ότι θα μετέτρεπε όλους τους άλλους λίθους
σε χρυσάφι. Για τους αρήμασπους ή μονόφθαλμους, ο Ηρόδοτος λέει ότι το χρυσάφι τους το φέρνουν οι γρίπες. Βεβαίως αυτή είναι μία απίθανη ιστορία του Ηροδότου, αλλά αναφέρεται στα αρημάσπια έπι του Αριστέα του Προκονήσιου, ο οποίος περιγράφει τους αγώνες των αρημασπών με τους γήπες, τα πτερωτά τέρατα, τα οποία φύλαγαν και μετέφεραν το χρυσάφι από τη Βόρεια Ευρώπη στην Προκόνησο, δηλαδή τα Πριγκυπώνησα, και από εκεί με καράβια οι Προκονήσιοι το μετέφεραν στην Ελλάδα. Ο Ηρόδοτος και ο Διόδωρος ο Σικελιώτης αναφέρονται στις Κασιτερίδες νήσους, τα νησιά τα οποία βρίσκονται δυτικά μετά την Κινησία, δηλαδή την τελευταία πόλη, στην έξοδο μετά από τις Ηράκλειες στήλες. Ο Κασίτερος επίσης δεν βγαίνει εύκολα από τη γη και τον Κασίτερο ανακάλυψαν επίσης οι Φίνικες και οι Καρχιδόνοι, οι οποίοι τον μετέφεραν στις ελληνικές αποικίες της Νοτίου Ευρώπης, στη Βόρεια Αφρική και στην Ελλάδα, όπου γνώριζαν την νήσο Θούλη, το θολό νησί, ίσως τα Βρετανικά νησιά, από την περίοδο του Ομήρου και των περιπετειών του Οδυσσέα, στα νησιά μετά το τέλος της Ευρώπης και μετά την έξοδο του Οδυσσέα από τις Ηράκλειες στήλες. Για τον Κασίτερο, ο Διόδωρος ο Σικελιώτης μας λέει ότι υπάρχει σε πολλά μέρη της Σιβηρίας, αλλά δεν βρίσκεται στην επιφάνεια της γης, όπως επιμένουν να γράφουν κάποιοι στις ιστορίες τους, αλλά εξορίσσεται και υποβάλλεται σε κατεργασία χύτευσης, όπως ο Άργυρος και ο Χρυσός. Πάνω από την χώρα των Λυσιτανών υπάρχουν πολλά μεταλλεία Κασιτέρου στα νησιά του ωκεανού που βρίσκονται μπροστά στην Ιβηρία. Από αυτά ονομάστηκαν Κασιτερίδες νήσι. Πολύς Κασίτερος μεταφέρεται και από την Πρετανική νήσο, η οποία βρίσκεται απέναντι από την ακτή της Γαλατίας και μεταφέρεται από το εσωτερικό της Κελτικής με άλογα από τους εμπόρους μέχρι τους Μασαλιώτες και στην πόλη η οποία ονομάζεται Ναρβόνα. Αυτή είναι αποικία των Ρωμαίων και λόγω της καλής της θέσεως και του πλούτου της κάνει το μεγαλύτερο εμπόριο σε εκείνους τους τόπους. Ο Ηρόδοτος στο πρώτο του βιβλίο, την Κλειό, αναφέρεται στους Λάκωνες οι οποίοι έστειλαν αντιπροσώπους τους για να αγοράσουν χρυσάφι από την Λυδία, από τον Πακτολό ποταμό και από τον βασιλιά Κρίσο. Στο θόρνακα της Λακωνίας, βορείως της Σπάρτης, επρόκειτο να φτιάξουν, να κατασκευάσουν το ολόχρυσο άγαλμα του Θεού Απόλλωνος. Ο βασιλιάς Κρίσος, ο οποίος είχε πολλές επαφές με τον Μουαντίο των Δελφών, στο οποίο έστελνε πολλές φορές τους θεοπρόπους του, οι οποίοι έπαιρναν χρησμό, ιδιαίτερα για τον γιο του, ο οποίος ήταν άλαλος, έδωσε δώρο το χρυσάφι και δεν ζήτησε ανταλλαγή του χρυσού αυτού από τους Σπαρτιάτες. Οι Λακεδαιμόνοι, για να ευχαριστήσουν τον βασιλιά Κρίσο, που τους παρήχε δωρεάν χρυσάφι για να κατασκευάσουν το άγαλμα του Απόλλωνος, αφού στήθηκε το άγαλμα στον θόρνακα της Λακωνίας, ανατολικά της Σπάρτης, έδωσαν με τη σειρά τους ένα αντίδωρο στον βασιλιά Κρίσο, ένα θαύμα της τορευτικής, δηλαδή της γλυπτικής, έναν κρατήρα, ένα αγγείο μεγάλο, χωρητικότητος 300 αμφορέων κρασιού, ο οποίος ήταν διακοσμένος στα χείλη και στην εξωτερική του επιφάνεια με περίφημες διακοσμήσεις.
Έτσι ευχαρίστησαν τον Κρίσο για το μεγάλο του δώρο, το χρυσάφι. Οι Αθηναίοι επίσης παίρνουν χρυσάφι από τους Λιδούς και τον βασιλιά Κρίσο. Το παίρνουν όμως με έναν τρόπο ο οποίος μας θυμίζει παραμύθι. Όταν ο βασιλιάς Κρίσος έστειλε τους θεοπρόπους του, δηλαδή τους ανθρώπους οι οποίοι θα ζητούσαν για αυτόν χρησμό από το μαντίο των Δελφών, κυρίως για τον γιο του, τον Άλαλο, ταξιδεύοντας με καράβι, έφτασαν στην Αττική και το καράβι εξόκυλε στην περιοχή του Μαραθώνος. Εκεί ήταν τα κτήματα του πλουσίου Αθηναίου, του Αλκμαίωνος, του γιου του Μεγακλέους, ο οποίος όταν είδε τους Πέρσες αντιπροσώπους, τους άνοιξε την θύρα του και τους φιλοξένησε στο σπίτι του. Οι θεοπρόποι βρήκαν μέσο για να ταξιδέψουν διαξηράς μέχρι το μαντίο των Δελφών και από εκεί με καράβι επέστρεψαν πίσω στη Λυδία και διηγήθηκαν την περιπέτειά τους και την μεγάλη φιλοξενία την οποία τους παρήχε ο Αλκμαίωνας του Μεγακλέους στην Αττική. Τότε ο βασιλιάς Κρίσος, για να ανταποδώσει την φιλοξενία, κάλεσε τον Αλκμαίωνα στο παλάτι του και αφού τον ξενάγησε στους μεγάλους του θησαυρούς, του είπε ότι μία φορά θα μπορούσε να πάρει το βάρος του σε χρυσάφι αφού φορέσει ενδύματα στα οποία θα μπορούσε να πάρει όσο χρυσάφι ήθελε από το θησαυροφυλάκιο του βασιλιά Κρίσου. Τότε ο Αλκμαίωνας σκέφτηκε ότι θα μπορούσε να φορέσει μία χλαμίδα, ένα παλτό με μεγάλους χώρους, με μεγάλες τσέπες, όπου θα μπορούσε να βάλει πολύ χρυσάφι. Στα πόδια του φόρεσε κοθόρνους, υποδήματα τα οποία ήταν ελαστικά και δερμάτινα, χωρίς να είναι αναγκασμένος ο άνθρωπος ο οποίος φορούσε αυτά τα υποδήματα να διαλέγει το δεξί και το αριστερό για τα πόδια του, αλλά μπορούσε να τα φορέσει και δεξί και αριστερό και στα δυο του πόδια, ανάλογα όποιο έπεφτε στα χέρια του, και μπήκε έτσι και με έναν πέτασο, ένα καπέλο το οποίο ήταν για τον ήλιο, μεγάλο, και άρχισε να φορτώνεται επάνω στη γενιάδα του, στα μουστάκια του, στα μαλλιά του, στο καπέλο του, στο παλτό του, στις τσέπες του, στα εσωτερικά του ενδύματα, πάνω στο σώμα του αλήφθηκε ολόκληρος με χρυσάφι και βγήκε έτσι με τα υποδήματά του υπερφορτωμένα χρυσάφι έξω από το θησαυροφυλάκιο του Κρίσου. Όλοι γέλασαν όταν είδαν τον Αλκμαίωνα φορτωμένο με χρυσάφι και ο βασιλιάς Κρίσος του είπε όχι μόνο αυτό, αλλά και άμαξες με χρυσάφι του φόρτωσε και του έδωσε να γυρίσει πλούσιος πίσω στην Αθήνα. Ο Αλκμαίωνας και ο γιος του ο Μεγακλής έγιναν σπουδαίοι και τρανοί, μεγάλοι, πάμπλουτοι και έκτοτε μπορούσαν να εκτρέφουν ύπους στα κτήματά τους, ύπους οι οποίοι τους έδωσαν πολλές φορές ολυμπιακές νίκες. Ο Μεγακλής ήταν ολυμπιονίκης σε αγώνες και ήταν αυτός ο οποίος κατόρθωσε να πάρει από 16 γαμπρούς υποψήφιους για νύφη και γυναίκα του την Αγαρίστη, την κόρη του πλουσιωτάτου βασιλιά του βασιλείου της Σικιώνας, το οποίο βρισκόταν κοντά στην Κόρινθο, του Κλισθένη, και από τον πλούτο
της νύφης και τον δικό του πλούτο. Τα παιδιά τους έγιναν πολύ πλούσιοι Αθηναίοι και ο εγγονός του Κλισθένη, του βασιλιά της Σικιώνος, ήταν ο περίφημος Κλισθένης του Μεγακλέους και της Αγαρίστης, ο νομοθέτης της Αθήνας. Στη Μακεδονία όμως, δύο είναι οι μεγάλες πηγές του χρυσού που κάνουν πάμπλουτους τους βασιλιάδες Αλέξανδρο τον Πρώτο, τον Φίλιππο και τον Αλέξανδρο, ο οποίος ξεκινά με αρκετό χρυσάφι απόθεμα στα παλάτια του Φιλίππου και στα αποθέματα πλουσίων Μακεδόνων, από τα οποία δανείζεται 800 τάλαντα ο Αλέξανδρος για να αρχίσει την εκστρατεία του εναντίον των Περσών. Η πρώτη πηγή χρυσού στη Μακεδονία είναι ο ποταμός Εχέδωρος ή Εχίδωρος, Χίδωρος ή Χέδωρος, ο σημερινός γαλλικός ποταμός, ο οποίος πηγάζει τα νερά του από τα βουνά Κρούσια ή Χρυσά Βουνά ή το βουνό Δίσυρον ή Δίσορον, το βουνό Δίσοσμο ή το βουνό που είναι δύσκολο να το δει κανείς γιατί είναι τόσο ψηλά η κορυφή του. Ο μύθος λέει ότι η Κριστονία χώρα, η χώρα της Κριστόνης ή Κριστόνας, είναι η χώρα της κόρης του Άρεως, του βασιλέως θεού του πολέμου. Ο Άρης έχει τρία αγόρια και μία κόρη που κατοικούν στην Μακεδονία. Η Κριστόνα ή Κριστόνη ζει στο πλούσιο βασίλειό της, το βασίλειο του Χρυσαφιού, την Χρυσή Χώρα, που ακόμη και σήμερα ονομάζεται Κριστόνα ή Κριστόνη, και την φυλάσσουν οι τρεις αδελφοί της, ο Διομήδης με τα πυρύπνοα άλογα του, τον Πόδαγρο, τον Λάμποντα, τον Ξάνθο και τον Δίνο, ο Λαομέδοντας, ο οποίος βρίσκεται κοντά στην αδελφή του, στο βασίλειό της της Κριστονίας χώρας, και ο Κύκνος, ο οποίος είναι μουσικός και παίζει στα παλάτια της Κριστόνας τη γλυκιά μουσική του. Ο Ηρακλής θέλησε να πάρει την Κριστονία πλούσια χώρα και την Κριστόνη ή Κριστόνα για σύζυγό του. Ανεβαίνοντας στον βορρά, οι αδελφοί της προσπάθησαν να την διαφυλάξουν. Ο Διομήδης είχε τα πυρύπνοα άλογα, τα οποία ο Ηρακλής έπρεπε να τα πάρει και να τα φέρει σαν έναν από τους άθλους του στον ξάδελφό του τον Ευρυσθέα. Ο Άβδυρος, ο φίλος του Ηρακλή, το βράδυ σκέφτηκε «Μα τι έχει τέλος πάντων ο Ηρακλής που δεν το έχει κανείς άλλος θνητός», σκέφτηκε ότι θα μπορούσε να εντυπωσιάσει με τη δική του δύναμη και την δική του εξυπνάδα, παίρνοντας τα πυρύπνοα άλογα που η ανάσα τους ήτανε πυρ, φωτιά, και να εντυπωσιάσει λοιπόν με αυτό τον άθρο του τον Ηρακλή, κλέβοντας τα ζώα από βραδύς. Τα άλογα όμως με το πυρ τους έκαψαν τον Άβδυρο και ο Ηρακλής την άλλη μέρα, αφού σκότωσε τον Διομήδη, πήρε τα πυρύπνοα άλογα και επέστρεψε στην Κριστονία χώρα, όπου θέλησε να πάρει για γυναίκα του και την Κριστόνη ή Κριστόνα. Ο Λαομέδοντας, όπως λέει ο μύθος, έδωσε κατά παράταξη μάχη εναντίον του Ηρακλέους. Ο Ηρακλής νίκησε και μετά τη νίκη του ο Κύκνος έκλαψε πικρά δάκρυα για τον χαμό των αδελφών του και της αδελφής του, η οποία έγινε σκλάβα του Ηρακλή, και από τα πικρά του δάκρυα στην Μακεδονία και στην περιοχή της Κριστονίας δημιουργήθηκε η πικρή λίμνη, η σημερινή Πικρολίμνη.
Ο χρυσός των Μακεδόνων λοιπόν και η πρώτη του πηγή είναι ο ποταμός Εχέδωρος. Αλλά η δεύτερη και μεγάλη πηγή του χρυσού των Μακεδόνων είναι τα ορυχεία των Θασίων στο νησί τους, στην περιοχή ανάμεσα στα Ίνυρα και τα Κίνυρα, όπως μας λέει ο Ηρόδοτος, όπου είναι χωρίς φόρο αυτά τα ορυχεία γιατί τους ανήκουν και τα ορυχεία τα οποία φορολογούν οι Μακεδόνες, τα οποία βρίσκονται στην απέναντι ακτή, στο Παγκαίων Όρος. Παγκαίων Όρος ονομάζεται το Πανάγιον Όρος, το οποίο είναι το όρος το οποίο ήρθε και εγκαταστάθηκε ο Διόνυσος, επιστρέφοντας από την εκστρατεία του εναντίον των Ινδών και Παγγαία ή Πανχαία χώρα ονομάζεται ένα νησί στο οποίο υπήρχαν τα ιερά των θεών, όπως τα αναφέρει ο Διόδωρος ο Σικελιώτης, και Πανάρα ονομαζόταν η πρωτεύουσα αυτού του νησιού, όπου ο Ευήμερος ανακάλυψε ότι οι θεοί των Ελλήνων είναι μεγάλοι ήρωες του παρελθόντος και ότι οι Έλληνες πιστεύουν σε έναν και μοναδικό Θεό, τον Δημιουργό, σύμφωνα με την θεωρία του ευημερισμού. Οι Έλληνες ήταν μονοθεϊστές στην απότερη αρχαιότητα και τα ονόματα των ηρώων, των μεγάλων θεών, έγιναν ονόματα ημιθέων και πανάγιων ανθρώπων που έφτασαν σε ηρωισμό κάτι παραπάνω από τα ανθρώπινα μέτρα. Στο Παγκαίο λοιπόν βουνό, στο Πανάγιο βουνό της Μακεδονίας, όπου υπήρχε και ιερό του Διονύσου, οι ορύχοι, οι χρυσορύχοι της καπτής ύλης, αφιέρωναν την δεκάτη, το 1/10 από το πολύτιμο μέταλλο, και εκεί η σκαπτή ύλη ανήκει αργότερα στον Θουκυδίδη από κληρονομιά από τον Όλορο, ο οποίος ήταν Θράξ. Το βουνό Παγκαίο παρέχει το χρυσάφι στους Μακεδόνες, κυρίως τον πρίγκιπα Αλέξανδρο τον Πρώτο, τον γιο του Αμίντα του Πρώτου, ο οποίος είναι και ο πρώτος Μακεδόνας Ολυμπιονίκης. Ο Αλέξανδρος ο Πρώτος κόβει τα πρώτα ασημένια μακεδονικά νομίσματα από το ασήμι του Παγκαίου, ενώ ο Φίλιππος, ο πατέρας του Μεγάλου Αλεξάνδρου, από τον χρυσό του Παγκαίου κατασκευάζει τα πρώτα ελληνικά χρυσά νομίσματα, τους Φιλιππικούς, με τα οποία αγοράζει ανθρώπους και συνειδήσεις. Από τα άλογα του Διομήδη κατάγεται και ο Βουκεφάλας, όπως μας λέει ο Διόδωρος ο Σικελιώτης. Δηλαδή από αυτά τα 4 αρσενικά άλογα, τα οποία έφερε στον Ευρυσθέα στο Άργος ο Ηρακλής, έλκει την καταγωγή του ο Βουκεφάλας, το θεϊκό άλογο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, το οποίο αγοράστηκε από τρικαλινό έμπορο, τον Φιλόξενο, ο οποίος έφερε για να πουλήσει αυτό το θεϊκό άλογο στον Φίλιππο, ζητώντας πολλά χρήματα. Ο Φίλιππος, μετά την κατάληψη των ορυχείων χρυσού και αργύρου του Παγκαίου, είναι ο πρώτος βασιλιάς των Ελλήνων, ο οποίος τολμά και αφήνει το όνομά του σε μία πόλη. Στην πόλη η οποία ονομάζεται Δάτων, ένα δώρο των θεών για τους Θράκες, η οποία ονομάζεται Κρινίδες από τις πηγές ύδατος από τους Αθηναίους, τον 6ο αιώνα π.Χ., όταν καταλαμβάνουν τα ορυχεία χρυσού και αργύρου του Παγκαίου, και ο Φίλιππος τολμά για πρώτη φορά στον πλανήτη Γη να αφήσει το θνητό του όνομα στην πόλη των Φιλίππων. Αργότερα, μια νέα
Φιλιππούπολης δημιουργείται στη χώρα των Τριβαλών από τον Φίλιππο, όπου ο Αλέξανδρος τολμά και αφήνει στην ίδια περιοχή των Τριβαλών, δηλαδή σε περιοχή που βρίσκεται κοντά στον ποταμό Στριμώνα, το όνομά του σε πρώτη Αλεξανδρούπολη. Μετά ο Αλέξανδρος άφησε το όνομά του σε 90 πόλεις σύμφωνα με τον μύθο. Από την Ελλάδα και τον ελλαδικό χώρο μέχρι τις Ινδίες. Ο Διόδωρος ο Σικελιώτης αναφέρει ότι ο Φίλιππος πήγε στην πόλη Κρινίδες και αφού την αύξησε με πλήθος οικητόρων, δηλαδή νέων κατοίκων, την μετονόμασε σε Φιλίππους από το δικό του όνομα, ενώ τα κατά την πόλη χρήσια μέταλλα, δηλαδή τα χρυσορυχεία της πόλης, που ήταν εντελώς λιτά και πρωτόγωνα και άδοξα, δηλαδή ασήμαντα, τα βελτίωσε τόσο πολύ που έφτασαν να του αποφέρουν προσόδους περισσότερο από 1000 τάλαντα. Από αυτά τα ορυχεία γρήγορα συγκέντρωσε πλούτο και με την αυθονία των χρημάτων ανύψωσε όλο και περισσότερο το Μακεδονικό βασίλειο, αφού έκοψε χρυσό νόμισμα, το οποίο ονομάστηκε από τον ίδιο Φιλίππιο. Με το Φιλίππιο συντηρούσε μεγάλο μισθοφορικό στράτευμα και με αυτό το νόμισμα το Φιλίππιο ο Φίλιππος παρέσυρε πολλούς Έλληνες να γίνουν προδότες της πατρίδας τους. Ο Αλέξανδρος δεν κυνηγούσε τη δόξα με οποιοδήποτε τρόπο, όπως ο Φίλιππος που υπερηφανευόταν σοφιστικά για τη ρητορική του δυνότητα και έβαζε να χαράσουν πάνω στα νομίσματά του τις νίκες του στους Ολυμπιακούς αγώνες, μας λέει ο Πλούταρχος. Οι Αθηναίοι, επειδή έβλεπαν με ανησυχία την αύξηση της δύναμης του Φιλίππου, βοηθούσαν πάντα αυτούς που πολεμούσε ο Φίλιππος, δηλαδή τους αντιπάλους του, στέλνοντας πρέσβεις της πόλης και παρακαλώντας τους να διατηρήσουν την αυτονομία τους και να τιμωρούν με θάνατο τους πολίτες που είχαν την πρόθεση να προδώσουν. Υπόσχονταν οι Αθηναίοι σε όλους ότι θα είναι σύμμαχοί τους και αφού πλέον διακήρυσαν δημόσια ότι είναι εχθροί του βασιλιά Φιλίππου, άρχισαν τον πόλεμο εναντίον του. Περισσότερο από όλους τους παρακινούσε να αμυθούν υπέρ της Αθήνας ο Δημοσθένης, ο δεινός ικανότατος ρήτορας των Ελλήνων εκείνα τα χρόνια, ώστε η πόλη Αθήνα δεν μπόρεσε να αναστείλει την ορμή των πολιτών για προδοσία. Τέτοιο ήταν το κύμα των προδοτών τότε στην Ελλάδα. Γι' αυτό και λένε ότι όταν ο Φίλιππος θέλησε να καταλάβει κάποια ιδιαίτερα οχυρωμένη πόλη και κάποιος από τους ντόπιους είπε ότι είναι απόρθητη, ο Φίλιππος τον ρώτησε «Ούτε ο χρυσός δεν μπορεί να υπερβεί το τείχος». Γιατί γνώριζε εκ πείρας ότι εκείνα που ήταν αδύνατον να υποταχτούν με τα όπλα, πολύ εύκολα τα κατακτά το χρυσάφι. Έτσι, αφού δημιούργησε προδότες της πόλης με την δωροδοκία και αυτούς που δέχονταν το χρυσάφι τους αποκάλεσε φίλους και συντρόφους, με την πονηρή και κακή συναναστροφή μαζί του, διεύθυρε τα ήθη των ανθρώπων. Ομιλίε κακέ, φθήρουσιν ήθη Χριστά. Η αρετή του Φιλίππου, λέει ο Πλούταρχος, και του Αλεξάνδρου νίκησαν όλα τα εμπόδια, γιατί νόμισαν και πίστεψαν ότι τα πράγματα αγοράζονται με χρήματα και όχι τα χρήματα με πράγματα. Γι' αυτό μάλιστα ότι τις πόλεις των Ελλήνων δεν τις κυριεύει ο Φίλιππος, αλλά του Φιλίππου Χρυσίων, το χρυσάφι του Φιλίππου. Ο χρυσός τους νόμους του Αλεξάνδρου. Σας αναγνωρίζω το δικαίωμα κυριότητος πάνω σε οτιδήποτε εκτός από χρυσάφι και ασήμι, είπε ο Αλέξανδρος. Σας διατάσσω να καταθέσετε το χρυσάφι και το ασήμι στους διοικητές των πόλεών σας. Νομίσματα σας επιτρέπω να χρησιμοποιείτε όσα διαθέτει ο καθένας. Ο Φίλιππος έκοψε 6 εκατομμύρια χρυσά νομίσματα. Οι Πέρσες έκοβαν 2 εκατομμύρια χρυσά νομίσματα για ένα στρατό
2 εκατομμυρίων ανδρών. Το χρυσάφι του Φιλίππου αγόραζε πολλά και αίρε πρώτου βασιλέως, όπως λένε οι αρχαίοι Έλληνες συγγραφείς. Αυτό όμως ήταν και η αιτία της δολοφονίας του Φιλίππου, ο οποίος εδολοφονήθη για το χρυσάφι του, το οποίο έκανε πολλούς πλουσίους και έδωσε τον θάνατο στο Φίλιππο. Γι' αυτό καυχήθηκαν οι Πέρσες και γι' αυτό έκανε τον πόλεμο ο Αλέξανδρος, όπως αναφέρει ο Αριανός στο δεύτερο βιβλίο του στην ανάβαση του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Οι Πέρσες καυχηθήκατε ότι σκοτώσατε τον πατέρα μου. Γι' αυτό λοιπόν παίρνω εκδίκηση για το θάνατό του και κάνω τον πόλεμο εναντίον σας. Ο πόλεμος γίνεται για το χρυσάφι, το οποίο είναι δύσκολα να το βρούμε, είναι ακριβό για να το αγοράσουμε και είναι δύσκολο να το φυλάξουμε. Η εκπομπή μας αυτή, κυρίες, κύριοι και παιδιά, αναμεταδίδεται από τους σταθμούς DCI, στον ομό Δράμας και το Στριμονικό και το κανάλι Ε, το οποίο έχει εμβέλεια στην Βιωτία, δηλαδή την Στερεά Ελλάδα, την Ίσο Εύβοια και όλη την Πελοπόννησο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Χαίρετε.